Και πάμε τώρα εμείς στον Κώστα τον Στάμου και έχει κοντά του τον κύριο. Βρίσκεται. Καταρχήν, πες μας, Κώστα, πού βρίσκεσαι? Βγήκατε στο κυνήγι του χαμένου θησαυρού? Είμαστε στο άλσος του Χαϊδαρίου. Είναι μαζί με τον κύριο Κυρίτσι και επειδή μιλάμε για χρυσοθύρες χωρίς ανιχνευτή μετάλλων δεν γίνεται. Είναι το βασικό τους εργαλείο προκειμένου να επιδοθούν στο κυνήγι του θησαυρού. Ένα κυνήγι θησαυρού το οποίο μπορεί να ξεκινήσει, κύριε Κυρίτσι, είτε από ένα χάρτη, είτε από κάποια πληροφορία, είτε ακόμη και από σημάδια πάνω σε δέντρα. Πρέπει να σου πω είναι ότι αρκετοί γνωρίζουν σημάδια τα οποία κάποιοι χάραξαν μετά την κατοχή, κυρίως στον εμφύλιο, όταν έκρυβαν κάποιες λίρες σε δέντρα προκειμένου να θυμούνται πού ακριβώς είναι ο θησαυρός. Κυνηγώντας λοιπόν σε αυτές τις πληροφορίες και με έναν ανιχνευτή μετάλλων, βγαίνουν στο κυνήγι, κύριε Κυρίτσι, προκειμένου να βρουν λίρες ή οτιδήποτε άλλο πολύτιμο αντικείμενο. Ωστόσο, πρέπει να σου πω, Νίνα, και θα το δούμε και εδώ, γιατί βρισκόμαστε στο άλσος Χαϊδαρίου, που όπως μας έλεγε ο κύριος Κυρίτσης, υπάρχουν αντικείμενα τα οποία θα ανιχνεύσει ο ανιχνευτής, όχι φυσικά θησαυρός, αλλά μεταλλικά αντικείμενα, καθώς είναι πολύ αξιόπιστο μηχάνημα, δείχνει ακριβώς την ποιότητα του μετάλλου το οποίο είναι θαμμένο μέσα στη γη και θα το δούμε και στην πράξη, κύριε Κυρίτσι, πώς λειτουργεί αυτό και τι μπορεί να βρει κάποιος στο χώμα ή κάτω από το χώμα. Βεβαίως. Πρώτα απ' όλα, καλημέρα σας. Καλημέρα. Θέλω να τονίσω πως υπάρχουν δύο κατηγορίες πελατών ή ενδιαφερομένων για τους ανιχνευτές μετάλλων. Είναι αυτοί οι οποίοι παραδοσιακά ψάχνουν να βρουν τους θησαυρούς. Αλλά τα τελευταία χρόνια, ειδικά την τελευταία πενταετία, ο νέος κόσμος, τα νέα παιδιά ενδιαφέρονται να το κάνουν αυτό από σπορ, από χόμπι. Δηλαδή δεν ψάχνουν στοχευμένα να βρουν θησαυρό, το κάνουν όπως το κάνουν στις ξένες χώρες, στην Αμερική, στην Αγγλία. Δηλαδή ψάχνουν στην παραλία να βρουν χαμένα αντικείμενα, διάφορα δηλαδή μεταλλικά πράγματα, για να περνάνε την ώρα τους και πράγματα, ας πούμε, αξίας. Και αυτά τα άτομα το κάνουν κατόπιν αδείας και οι άδειες τους δικαιολογούν να κρατήσουν οτιδήποτε είναι νεότερο του 1830. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ό,τι είναι παλαιότερο του 1830 βάσει της άδειας που εκδίδει το Υπουργείο Πολιτισμού οφείλουμε να το παραδώσουμε και το παραδίδουμε χωρίς διατυπώσεις. Το βρήκαμε τον ανιχνευτή, έχω το δικαίωμα να το παραδώσω δηλαδή, έτσι. Θα το δούμε λίγο στην πράξη και να τονίσω εδώ και να μας πείτε ότι δεν επιλέξαμε τυχαία το άλσος του Χαϊδαρίου. Εδώ μπορούμε να βρούμε μετάλλικα αντικείμενα που δεν είναι θησαυρημέν, αλλά μπορεί να είναι κάτι το οποίο να έχει μια ιστορία. Καλά, Κώστα, δεν θα πούμε όχι και σε θησαυρό άμα βρούμε. Ιστορικός τόπος κατεξοχήν. Και είναι πέρασμα. Ένα πέρασμα για την Αθήνα ήταν ανέκαθεν το Χαϊδάρι, έτσι. Για να δούμε λίγο πώς λειτουργεί αυτό. Επί το έργο, για να δούμε. Ο ανιχνευτής δουλεύει πάρα πολύ απλά. Δεν χρειάζεται ρυθμίσεις. Απλά χρειάζεται να κουνάμε το δίσκο, όπως βλέπετε εδώ. Το κάνουμε πέρα δόθε δηλαδή. Όταν χτυπήσει κάπου, όπως τώρα, ακούμε τον τόνο στον ήχο που είναι μπάσος. Και βλέπουμε την ένδειξη εδώ στην οθόνη. Για την περίπτωσή μας εδώ ο αριθμός είναι χαμηλός. Αυτό υποδηλώνει ότι είναι κάτι το άχρηστο, έτσι, είναι σίδερο. Ακούμε μπάσο τόνο. Είναι, ας πούμε, ένα κουτάκι, για παράδειγμα. Ναι, κάτι το άχρηστο, κάτι το σιδερένιο. Έτσι απλά προχωράμε. Εδώ πάλι ακούτε μπάσο τόνο. Έχει χαμηλό αριθμό. Αυτά όλα είναι άχρηστα. Αν θέλω εγώ μπορώ να μπω στο μενού του ανιχνευτή και να τα απορρίψω, να μην χτυπάει άχρηστα μέταλλα, αλλά το έχουμε αφήσει για να πάρετε μια εικόνα πιο ρεαλιστική, ας πούμε. Να διευκρινίσουμε λίγο, λέμε άχρηστα και χρήσιμα, για να πώς θα ξεχωριστεί τι ακριβώς σημαίνει αυτό. Μπορούμε να κάνουμε απόρριψη του σιδήρου, για παράδειγμα, ή του τσίγκου και να αφήσουμε χαλκό, χρυσό, ασίμι, μπρούτζο, καλά. Τα μέταλλα. Λοιπόν, διαφορετικός ήχος εδώ τώρα, τι γίνεται? Ναι, τσεκάρω και μεγάλο αριθμό αναγνώρισης. Εδώ μου το δείχνει στο 81. Αυτό είναι κάτι το οποίο θα έπρεπε να το σκάψουμε κανονικά. Δεν ξέρω αν θέλετε να το δούμε. Και να το δούμε. Ωραία, τέλεια. Λοιπόν, η συνέχεια, αν είσαι δηλαδή οργανωμένος πάνω σε αυτό το χόμπι, αφήνεις το μεγάλο ανιχνευτή και συνεχίζεις με ένα pinpointer. Αυτό θα μας δώσει την ακρίβεια, θα πάμε ακριβώς πάνω από το στόχο, έτσι. Δεν θα χάσουμε χρόνο δηλαδή. Οπότε σαρώνω εδώ την περιοχή αυτή. Εδώ το ακούτε που μου κάνει αυτό το σήμα μου δίνει. Έτσι. Σημαίνει ότι είμαστε κέντρο. Και η συνέχεια χτυπήσαμε φλέβα χρυσού. Είναι ακριβώς από κάτω δηλαδή. Κάτι χτυπήσαμε εδώ. Είπαμε δεν επιλέξαμε τυχαία το σημείο. Με το μαχαιράκι μας εδώ σκάβουμε για να το βρούμε. Λοιπόν, εδώ κάτι βλέπω τώρα. Για να δούμε εδώ. Τι μπορεί να είναι αυτό. Μάλιστα. Λοιπόν,
Μπορώ να το αναγνωρίσω. Μάλιστα. Τι είναι αυτό το οποίο έχουμε βρει. Σιγά σιγά, γιατί θα συγκινηθούμε. Λοιπόν, είναι ένα πολύ όμορφο έβριμα. Είναι ένα πολύ όμορφο έβριμα. Επειδή ασχολούμαι και εγώ... Σφαίρα μοιάζει πάντως. Μοιάζει με σφαίρα. Παλιά σφαίρα. Αυτό το οποίο βλέπετε εδώ είναι το λεγόμενο μπαρουτόβολο. Είναι το βόλι από το εμπροστογεμές όπλο. Αυτά τα χρησιμοποιούσαν μέχρι το 1870. Γιατί βρίσκεται εδώ. Βρίσκεται εδώ γιατί το 1827, αν δεν απατώμε, είχε γίνει η μάχη του Χαϊδαρίου με τον Καραϊσκάκη. Είχαν γίνει συμπλοκές με τους Τούρκους. Και αυτά τα βόλια είναι ένα κοινό έβριμα εδώ στην περιοχή. Βρίσκονται παντού. Οπότε είναι κάτι το οποίο είναι, ας πούμε, είναι συγκινητικό. Κύριε Κυρίτσι, να σας ρωτήσω εγώ. Έχουμε τέτοια ευρήματα. Είναι από αυτή την περίοδο αυτό, ναι. Αυτός ο εξοπλισμός, Κώστα, να ρωτήσουμε τον κύριο Κυρίτσι, αυτός ο εξοπλισμός, γιατί αυτοί πρέπει να είναι οργανωμένοι όποιος το κάνει, έτσι. Ανιχνευτές, μικρός, μεγάλος κλπ. Πόσο κοστίζει? Βεβαίως. Να σας δώσω μια εικόνα. Εδώ έχω κάποια μηχανήματα μαζί μου. Εδώ βλέπετε έναν ανιχνευτή ο οποίος είναι πολύ δυνατός, εξειδικευμένος, είναι ασύρματος, έχει 5ετή εγγύηση, καταδύεται έως και 20 μέτρα, έχει ελληνικό μενού. Αυτό το εργαλείο είναι στα 1.200 ευρώ. Αλλά μπορούμε να βρούμε αξιόπιστους ανιχνευτές πλέον και σε οικονομικές τιμές, γιατί οι ανιχνευτές έχουν ακολουθήσει την τάση των ηλεκτρονικών, έχουν γίνει φθηνότεροι και καλύτεροι τα τελευταία χρόνια, την τελευταία δεκαετία. Και με 180 ευρώ και με 200 και με 250 ευρώ μπορούμε να κάνουμε αυτό το χόμπι. Εντάξει, δεν είναι φθηνό σπορ. Μέχρι και το 1 μέτρο. Θα μου πείτε ότι κάποιος έχει την προσδοκία ότι θα βρει τον θησαυρό, οπότε θα θησαυρίσει και θα λύσει τα προβλήματά του. Λοιπόν, εντάξει, ως παρένθεση καλό είναι αυτό, αλλά όλα αυτά κρύβουν και κάποιους κινδύνους. Αν δεν ξέρει κάποιος πώς θα το διαχειριστεί, πρέπει να είναι νόμιμα, όχι παράνομα. Τα καταλαβαίνουμε αυτά. Λοιπόν, Κώστα Στάμου, να σε ευχαριστήσω πολύ. Κύριε Κυρίτσι, σας ευχαριστώ πολύ. Δεν έχουμε περισσότερο χρόνο. Θα σταθούμε όμως στο χρυσό από την άλλη πλευρά, την αξία του, που βλέπουμε ότι έχουν αυξηθεί κατακόρυφα το τελευταίο διάστημα οι τιμές χρυσού. Και το βλέπουμε αυτό γιατί πολλοί που θέλουν έχουν την πρόθεση να γίνουν κουμπάρι, νονί, να βαφτίσουν ένα παιδάκι, να παντρέψουν ένα ζευγάρι. Είναι πανάκριβο πιο. Και ο σταυρός και οτιδήποτε πλησιάσουν.